Ούτε από τον Μπόγιοβιτς, ο οποίος άφησε, ούτε πήγε στον Σέρτζιο. Και βγαίνει από τη δεξιά πλευρά ο Μπεριάν. 5ο προς 6ο λεπτό. Ο Κοντοδήμος έχασε την μπάλα γιατί την κυνήγησε και δίνει και εξαιρετική assist για τον Μπεριάν που βρίσκεται στη δεξιά πλευρά. Ο Λιβεριανός σκάβει την μπάλα, Διαμαντόπουλος δεν πιάνει την κεφαλιά. Ο Βόλου προσπαθεί να βγει μπροστά, πάλι στον Μπεριάν. Έχει επιστρέψει η άμυνα. Ρόκας, πάλι στον Μπεριάν. Ήταν παραγωγικός φτάνοντας στη δεύτερη καλύτερη επίθεση του ομίλου. Εδώ επιχείρησε ένα μακρινό σουτ ο Μπιτάνκ, μήπως και ευνηδιάσει. Ο Μπεριάν περνάει για μία ακόμη φορά τη μεσαία γραμμή. Αποφεύγει τον Μπουτζίκο, δίνει την και θαυμάσια με τον Μπεριάν, ο οποίος αυτή τη φορά έκανε καλές κινήσεις. Έδωσε κάτι στις αντιπιθέσεις, αλλά να τη λείπει η ουσία, δηλαδή το τέρμα. Ο Δημήτρης Ελευθερόπουλος σήκωσε 3 για προθέρμανση. Δεν ξέρουμε ακριβώς τι έχει στο μυαλό του ή αν αυτό είναι προληπτικό. Να δούμε τη φάση, Μιχάλη. Με τον Θέο να παίρνει την μπάλα τον Μπεριάν. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Θέο που μένει όρθιος παρά το μαρκάρισμα του Μπανούση. Η μπάλα έρχεται. Ήδη φάουλ του Νεμπεγλέρα. Μπεριάν με τα κουνάκι για το. Τα κουνάκι του Μπεριάν. Το Μπόγιοβιτς και το Ρόκα μαζί. Μπεριάν γρήγορος, όπως και ο Σέρτζιο από την άλλη. Κτίζει ένα αρνητικό Μπανούσης. Ελιομάρ δεν αποφεύγει το. Εκεί που πάει η μπάλα είναι ο Μπεριάν. Ιδιαίτερα οργανωμένη επίθεση για την ομάδα του. Εδώ ο Μπεριάν, ο οποίος προσπαθεί να περάσει μέσα. Βρίσκει Μπεριάν. Κινείται ωραία, αποφεύγει το Σέρτζιο ως κοντά του. Θέος στη σέντρα. Κεφαλιά. Μπάλα είναι out. Κεφαλιά από τον Μπεριάν ή τον Μπιτάνκ που βρέθηκαν στην περιοχή. Εδώ Μπεριάν. Κεφαλιά μεταξύ Δελιζήση. Μπεριάν, μια ακόμη κάθοδος. Μπανούς. Ο Γιαλούσης. Στον Μπεριάν. Μπάλα στο Θέο. Ένα του ξαφνικό out η μπάλα. Μπεριάν ζητάει κόρνερ. Για να ξαναδούμε εδώ πέρα. Ο Θέος περνάει την μπάλα με τα κουνάκι στον Μπεριάν. Γκούρσα τώρα από τον Μπεριάν, ο οποίος περνάει και έτσι ο Ολυμπιακός Βόλου κερδίζει. Προταμένο το πόδι ψηλά. Θέος. Πρόκα. Η ΑΕΚ ισοφάρισε το 0-1 του Απόλλωνας από το Λιαχού. Ζέρης κατέβασε την μπάλα. Τώρα ήταν πάλι να αποχωρήσει, να μπει ο Γιάντσης. Έχει πρόβλημα με λύση. Το κόρνερ έχει περάσει ανεκμετάλλευτο. Κιζιρίδης. Μπεριάν. Ο Πίντο τώρα πάνω κάτω. Έρχεται και αποχωρεί και ένας έξτρα αμυντικός, ο Σαρακατσάνος, ο οποίος θα παίξει στη μεσαία γραμμή για όσα λεπτά που μένουν. Μεταξύ ο Ηράκλης προηγείται της Παναχαϊκής. Εδώ στα 39 του. Άγνωστο να κρεμάσει φέτος τα παπούτσια του αρχηγός. 8 χρόνια στη Λάρισα συγκεντρωτικά, ο μακροβιότερος στη Θεσσαλική ομάδα.